Ποιος σκότωσε τον Βίλιαμ? Η τρελή κωμωδία της Λίλια Δημητρακοπούλου σε σκηνοθεσία Κωνσταντίνου Ευστρατείου στο Θέατρο του Ήλιου. Ένα έργο βραβευμένο 5 φορές με βραβεία όπως καλύτερης κωμωδίας και καλύτερης πρωτοεμφανιζόμενης συγγραφέως, που μπορεί άνετα να χαρακτηριστεί ως η κωμωδία της χρονιάς. Ένας θίασος επιχειρεί να ανεβάσει το αριστούργημα του Βίλιαμ Σέξπιρ, Ρωμαίος και Ιουλιέτα. Η Ιουλιέτα στην κλιμακτήριο και ο Ρωμαίος καθυστερημένο και με λουπάκο. Όμως, ο αλκοολικός σκηνοθέτης και ο ερασιτεχνισμός των ηθοποιών μετατρέπουν το γνωστό δράμα σε μια ξεκαρδιστική κωμωδία. Αυτό δεν είναι παράσταση. Εγκεφαλικό είναι και δεν σε προλαβαίνουνε κιόλας. 8 ηθοποιοί επί σκηνής τα δίνουν όλα. Ανεβάζουν τη διάθεση και προκαλούν στο κοινό άφθονα κύματα γέλιου. Ποιος σκότωσε τον Βίλιαμ? Η κωμωδία της χρονιάς στο Θέατρο του Ήλιου. Πρινήχου 10, Πλάκα. Μετρό Ακρόπολη. Παραστάσεις Τετάρτη έως Κυριακή. Τηλέφωνο για πληροφορίες και κρατήσεις 6977 66 0521. Το μπαλκόνι μου έγινε ή θα τα πάρω?